Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος Κουφής, είμαι ηθοποιός και σήμερα θα μιλήσουμε για τη μεταγλώτηση. Πώς έτυχε και ξεκίνησες στη μεταγλώτηση? Αυτή είναι ενδιαφέρουσα ιστορία, έγινε λίγο αναπάντεχα. Πολλά χρόνια πίσω ήμουν ακόμα φοιτητής, γύρω στο 2004. Σπούδαζα εκτός Αθηνών και είχαμε ένα δυσάρεστο. Μπήκα στη μεταγλώτηση από μια κηδεία. Ναι, είναι λίγο μακάβρο, αλλά μετά έχει καλή εξέλιξη. Πήγα σε μια κηδεία. Η γυναίκα που έφυγε τότε, νομίζω ήθελε φεύγοντας να κάνει άλλο ένα καλό, να με βοηθήσει μάλλον στη ζωή μου. Σε εκείνη την κηδεία που πήγα ήταν η Βίκη Κάουλα. Για όσους δεν γνωρίζουν, η Βίκη Κάουλα είναι υπεύθυνη στο τμήμα μεταγλώτησης της Power Media. Δεν συναντηθήκαμε, μάλλον δεν μιλήσαμε με τη Βίκη, συναντηθήκαμε προφανώς, δεν γνωριζόμασταν. Κάπως τυχαία μετά την κηδεία σε κάποια κουβέντα ακούστηκε ότι εγώ τότε που ήμουν πόσο χρόνο, ήμουν 22, τελείωνα τις σπουδές μου και θα έδινα την επόμενη χρονιά για δραματικές σχολές, για να γίνω ηθοποιός. Και κάπως ακούστηκε ότι αυτό το παιδί που ήταν εκεί στην κηδεία, παιδί εγώ τότε, θέλει να ασχοληθεί με την υποκριτική. Και ψάχνανε τότε κάποιες έτσι καινούριες φωνές που δεν είχαν έτσι πολύ ακουστεί, νεανικές, για το Χάρι Πότερ. Μεταγλωτιζόταν τότε ο Χάρι Πότερ. Οπότε μέσω της κοινών γνωστών ρωτήθηκα αν θέλω να πάω να πάρω μέρος στο casting για το Harry Potter. Φυσικά και πήγα, παρόλο που δεν ήμουν ηθοποιός ακόμα. Πήρα το ρόλο του Draco Malfoy. Μια πολύ ευχάριστη εμπειρία, έχει σβηστεί λίγο με την πάροδο των χρόνων. Πολύ ευχάριστη εμπειρία. Δεν θυμάμαι πάρα πολλά, αλλά μπήκε λίγο το μικρόβιο. Είναι πολύ βλαμμένη. Ναι, πάρα πολύ. Τι αστεί. Θεέ μου, πως ξεπέσαμε έτσι. Κάτσε να μάθει ο μπαμπάς μου πως ο Ντάμπλντορ βάζει το χαζό να διδάσκει. Σκάσε, Μαλφόι. Μετά μπήκα στη δραματική σχολή, μπήκα στο θέατρο τέχνης, έβγαλα τη σχολή. Κάπου την είχα ξεχάσει τη μεταγλώτηση. Τότε βγαίνοντας και από τη σχολή στα όνειρα να κάνω θέατρα, να κάνω τηλεοράση. Κάπου η μεταγλώτηση. Ενώ δεν τη σνομπάραμε, δεν είχε αναφερθεί καν μες στη σχολή η μεταγλώτηση τότε. Την είχαμε έτσι λίγο ξεχάσει. Και φτάνουμε μετά στα πρώτα χρόνια της κρίσης, λίγο περίεργα χρόνια για όσους τα θυμούνται, ειδικά για τους ηθοποιούς ήταν λίγο γκρίζο παντού, λίγο δεν υπήρχε ελπίδα, δεν γινόντουσαν οντισιόν, είχαμε 3 σύρια στην τηλεόραση, ποιος θα πρωτομπεί. Λίγο δεν είχες ελπίδα, δηλαδή με θυμάμαι, με είχε πάρει πάρα πολύ από κάτω, δηλαδή έπαιζε πια το σενάριο ότι αυτό που σπούδασες, η υποκριτική, μπορεί και να μην καταφέρεις να το κάνεις και να ζήσεις από αυτό όπως ήθελες. Οπότε με πάρα πολύ βαριά ψυχολογία ψαχνόμουν τι να κάνω, με είχε πάρει πάρα πολύ από κάτω και κάποια στιγμή ένα πρωί ξυπνάω και τρώω μια φλασιά ότι κάποτε είχα κάνει μεταγλώτηση. Αυτή τη μία συμμετοχή στο Χάρι Πότερ. Και λέω γιατί δεν το ξαναδοκιμάζω. Απελπισμένος φουλ, το παραδέχομαι, δηλαδή πολύ δύσκολη περίοδος τότε για όλους μας. Και επικοινωνώ με τη Βίκη την Κάουλα. Ένα τηλεφώνημα του στείλω ότι «Γεια σας, είμαι ο Γιώργος ο Σκουφής που προμνημονεύτων είχαμε συναντηθεί σε εκείνη την κηδεία και είχα κάνει το Χάρι Πότερ». Και λέω «Είμαι πια ηθοποιός, μήπως κάνετε κάποιο δοκιμαστικό?» Δεν με φώναξαν αμέσως, περίπου 6 μήνες μετά με φώναξαν. Το σημαντικό είναι ότι με φώναξαν. Δηλαδή η Βίκη βοήθησε τότε ξανά και με καλούν για το δοκιμαστικό των Thundercats με το Φώτη τον Πετρίδη. Κάνω δοκιμαστικό για το ρόλο του Τάιγκρα, συνομώτησε το σύμπαν και πήρα το ρόλο και έτσι πια επίσημα ξεκίνησε η μακρά πορεία στη μεταγλώτηση. Ελπίζω να συνεχίσει να είναι μακρά. Αυτό. Ωραία, οπότε από τους πρώτους δασκάλους σου και όλα στη μεταγλώτηση ο Φώτης ο Πετρίδης. Ήταν ο Φώτης ο Πετρίδης που πήρα ουσιαστικά την πρώτη κρυάδα. Βγάζω λίγο το Χάρι Πότερ γιατί δεν ήμουν τότε και ηθοποιός, ήταν λίγο μια άλλη συνθήκη. Η πρώτη σοβαρή μου, ας πούμε, επαγγελματική πια απόπειρα να μπω στη μεταγλώτηση ήταν με το Φώτη τον Πετρίδη. Πρέπει να σου πω ότι, επειδή όπως είπα ήταν τότε οι αρχές της κρίσης και δεν υπήρχε ελπίδα, δηλαδή πολλοί ηθοποιοί είχαμε σκεφτεί να αλλάξουμε επάγγελμα και αυτό δεν είναι ευχάριστο για τους ηθοποιούς καθόλου. Ούτε ας πούμε πας να σερβίρεις για κάποιους μήνες και λες δεν βρήκα δουλειά τώρα, μπορεί να βρω το καλοκαίρι για την καλοκαιρινή σεζόν. Τότε δεν πραγματικά ελπίδα πουθενά. Οπότε είχα πει ήταν η επιτάση λίγο. Δηλαδή είναι η τελευταία μου ελπίδα να μείνω στο χώρο, να μείνω στο επάγγελμα μέσω της μεταγλώτησης. Με πάρα πολύ χαρά, με απίστευτο άγχος, πήρα τότε την πρώτη δουλειά, δηλαδή μέσα μου νομίζω ήμουνα για να με διασωληνώσεις. Είχα φοβερή αγωνία. Πρόσφατα το είπα στο Φώτη, τι αγωνία είχα τότε και τι πέρναγα, ότι ήταν η ευκαιρία να μείνω στο χώρο. Και λέω Φώτη μου ερχόταν τότε να σε πιάσω και να πω σε παρακαλώ, πάρε με στη δουλειά, θέλω να γίνω ηθοποιός, να μείνω στο επάγγελμα. Η πρώτη δουλειά με το Φώτη, λίγο μετά με τον Αργύρη τον Παυλίδη, οι πρώτοι δύο έτσι που μαζί φάγαμε την κρυάδα στο να μου μάθουν κάποια πράγματα, όχι ότι σταματάω ποτέ η διαδικασία της μάθησης,
Αλλά με αυτούς τους δύο φάγαμε την κρεάδα την πρώτη και μέσα στο όλο άγχος παρόλα αυτά ήταν πάρα πολύ ευχάριστο και εκεί χτίστηκε κάτι καλό που με κράτησε στο χώρο και τα επόμενα χρόνια. Και έχει μείνει μέχρι σήμερα. Ναι, ναι. Ωραία. Για πες λίγο έτσι ονομαστικά κάποιους από τους αγαπημένους ρόλους που έχεις όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Πάρα πολλοί ρόλοι. Εντάξει, τα highlights είναι ο Jim από τους κυνηγούς Troll. Είναι ο Cuphead από το show του Cuphead. Στο Luca που είχα κάνει ένα Λάνι Ιταλό μαφιόζο στην ταινία. Ο Harvey Biggs δεν είναι τόσο γνωστός ρόλος. Ήταν στο Nickelodeon μια σειρά, έκανα τον ίδιο το Harvey Biggs. Και ο Tiger που ξεκίνησα με τους Thundercats. Και πολλοί πολλοί άλλοι. Και από αυτούς ποιος ήταν ο πιο απαιτητικός? Μπορεί να μην ήταν από τους αγαπημένους σου, αλλά πιο απαιτητικός που να σε ζόρισε παραπάνω. Απαιτητικός. Όλοι έχουν διαφορετικές απαιτήσεις. Δηλαδή, αν πιάσουμε live action, αν πιάσουμε κινούμενο σχέδιο, το καθένα έχει τις δυσκολίες του. Συνήθως μπορεί να με ζορίσουν οι ρόλοι που είναι πιο εσωστρεφείς, που μπορεί να μιλάνε λίγο πιο χαμηλά. Έχω νομίζω μια ευκολία σε πιο εξωστρεφείς ρόλους, που μπορεί να είναι είτε πάρα πολύ στριμμένοι, είτε πάρα πολύ αφελείς, είτε πάρα πολύ χαρούμενοι, αλλά όλα αυτά σε μια εξωστρέφεια. Όταν πρέπει λίγο να μαζευτώ και να μπω στην εσωστρέφεια, εκεί νομίζω θέλω να χρειάζεται να κάνω μια διπλή προσπάθεια. Και καλό κάνει αυτό, βέβαια, εξάσκηση, έτσι δεν είμαστε μόνο για ρόλους εξωστρεφείς ή εξωστρεφείς, πρέπει να έχουμε μια ποικιλία. Διαλέγω εξωστρέφεια, μου πάει πιο πολύ, αλλά καλοδεχούμενη και η εσωστρέφεια των ρόλων. Οκ, οπότε βλέποντας τους ρόλους θα δούμε. Ναι. Οκ. Και περνάμε σιγά σιγά στους ρόλους, ξεκινώντας από τον πρίγκιπα Δράκο στο Netflix, που έκανε τον Gollum. Τον Gollum, ναι. Η οποία τελείωσε πρόσφατα, πήγε πολλά χρόνια. Πρόσφατα, 7 σεζόν νομίζω. Αυτή ήταν μια σειρά όπως και η κυνηγή Τρόλ. Ήταν η χρονική στιγμή που ήρθε το Netflix στην Ελλάδα και κάπως άρχισαν να εμφανίζονται κάποιες δουλειές λίγο πιο απαιτητικές. Ένα έτσι πολύ περιποιημένο σκίτσο, λίγο η πλοκή ήταν λίγο πιο ιδιαίτερη, έτσι πολύ επίπεδη και κληθήκαμε να κάνουμε κάτι λίγο πιο δύσκολο, γιατί όσο η πλοκή έτσι γίνεται πιο απαιτητική και δύσκολη, πρέπει και εμείς λίγο να ανταπεξέλθουμε. Έχει πολλά σκαμπανεβάσματα ο χαρακτήρας, έχει εξέλιξη ο χαρακτήρας, είναι συναισθηματικές καταστάσεις που μπορεί να μην χρειαστεί να τις κάνεις σε μια σειρά που απευθύνεται σε πιο μικρές ηλικίες. Και ξαφνικά βρεθήκαμε να αντιμετωπίσουμε σειρές με πολύ ωραία πλοκή, πολύ ενδιαφέρουσα πλοκή, ουσιαστικά πλοκή για ενήλικους. Δηλαδή σειρές που μπορούσαν να τις δουν άνετα και ενήλικες. Αυτό ήταν, ας πούμε, ο πρίγκιπας Δράκος. Πολύ ωραίος ρόλος, ωραία εξέλιξη. Μια σειρά που τη θυμάμαι δύσκολη, να με ρώτησε ποιοι ρόλοι ήταν δύσκολοι. Έχει και μια δυσκολία ο ρόλος γιατί η πλοκή τρέχει, δεν ξέρεις που θα σε βγάλει, δεν είναι κάτι εύκολο. Αλλά άμα σ' αρέσει πολύ και την ακολουθείς και με τη βοήθεια του σκηνοθέτη πάντα. Ναι. Το καταευχαριστήθηκα τον Gollum. Πώς θα το βρω αυτό το φως! Θα βρω τη μοναδική αλήθεια μου! Θα βρω τη μοναδική αλήθεια μου! Το αστέρι μέσα μου! Αυτό έχει όντως πολύ πέραση, ο Gollum. Ναι. Και αμέσως μετά, εμένα αυτό επίσης μου άρεσε πάρα πολύ, τα Troll Hunters. Με τη Ginny. Με τη Ginny στο τιμόνι, η Ginny εκεί εντάξει έκανε παπάδες. Δηλαδή και αυτή αντιμετώπισε μια σειρά δύσκολη, πολύ απαιτητική, πάρα πολύ ωραία. Οπότε όλοι μαζί βοήθαμε να σε βοηθώ. Νομίζω βγάλαμε πολύ καλό αποτέλεσμα. Πάλι είναι σαν τον πρίγκιπα Δράκο. Σειρές με μια πλοκή ενηλίκων, δύσκολη. Δεν μπαίνει στο στούντιο και ελαφρά την καρδιά το βγάζεις. Θέλει λίγο βάσανο. Θέλει δουλειά. Ναι. Εκεί έπαιζε σε όλη την τριλογία νομίζω. Έπαιζα... Ή τουλάχιστον έκανες εμφανίσεις και στα άλλα. Έκανα εμφανίσεις και στην δεύτερη και τρίτη σεζόν. 2 σεζόν ήταν που εμφανιζόμουν, ουσιαστικά ήταν πάνω μου. Ήταν η πρώτη σειρά, το Troll Hunters που ήταν πάνω σου. Η Troll που ήταν πάνω μου. Το 3 από το πουθενά. Και οι Μάγοι. 3 από το πουθενά και Μάγοι εμφανιζόμουν guest σε κάποια flashback ή σε κάποιες περίεργες καταστάσεις εμφανιζόμουν και μετά στο τέλος την ταινία που έληξε την τριλογία. Απίστευτη δουλειά, δηλαδή. Είχα περάσει το δοκιμαστικό, είναι από τα δοκιμαστικά που λες θέλω να συνομωτήσει το σύμπαν για να πάρω τη δουλειά. Και θυμάμαι ακόμα το τηλεφώνημα που με πήραν και μου είπαν ότι έχεις πάρει τη δουλειά. Πέταξα και μετά πέταξα από τη χαρά μου
Και μετά περάσαμε πάρα πολύ δύσκολα, αλλά αυτό που λες μου αρέσει αυτή η δυσκολία. Με πάει παρακάτω, μας πήγε παρακάτω. Αυτό ήταν πολύ ωραία σειρά. Ναι. Γιατί κατάλαβαν ότι κατάλαβα κι εγώ. Είμαστε δυνατοί ως σύνολο. Ακόμα και με σένα. Λέικ, δεν θα με ξεφορτωθείς. Είμαι κομμάτι σου. Θα έρθει ο καιρός που δεν θα μπορείς να συγκεράσεις τους δύο κόσμους και θα πρέπει να διαλέξεις. Και τότε θα δεις ότι είχα δίκιο. Μετά από γνωστά franchise της Disney έχεις κάνει τον Huey στα DuckTales. Το Huey που έβλεπα και μικρός DuckTales, οπότε μου άρεσε πάρα πολύ που ήμουνα ο Huey. Γνώριζες το κόμικ της Γνώριζα εκεί, είναι κάτι που το γνώριζα καλά. Πάλι είχαμε περάσει voice test. Εντάξει, έπαιζε σε μια σειρά που εγώ ήμουν ο Huey, είχα Louie Dewey, το Scrooge, δηλαδή γνωστές φυσιογνωμίες. Πολύ ενδιαφέρουσα πλοκή επίσης, Disney. Δεν θυμάμαι πόση σεζόν έκανε, γράφαμε για καιρό τα επεισόδια και μου άρεσε πολύ που έκανα το Huey, που συνδέθηκα με το Huey τουλάχιστον εκείνη την περίοδο. Τράβα μία χορδή στην καμάρα, το αγγλικό τόξο του Μέρντοκ, Huey, πέρασε στο πρώτο στοιχείο. Το ήξερα. Κάποια γράμματα είναι κεφαλαία, μισή, είναι μουσικές νότες. Επίσης έχεις πάρει τη σκητάλη στο Μικελάντζελο, στα χελονιτζάκια, επίσης πολύ γνωστό franchise. Και τα χελονιτζάκια τα βλέπα μικρός, οπότε πάλι χάρηκα και μ' άρεσε πολύ που ο Μικελάντζελο είναι λίγο, πώς να το πω, είναι ο πιο εξωστρεφής, ο λίγο τι σούργελο, ο λίγο τι έτσι. Είναι ιδιαίτερο, δεν ξέρεις πώς θα ξυπνήσει. Και αυτή η ρόλη για την εξωστρέφεια που έλεγα πριν, οι ρόλοι που έχουν μια εξωστρέφεια, σταυρά τις βλακίες πολλές φορές ο Μικελάντζελο, αλλά τους είχα σώσει νομίζω πολλές φορές σαν Μικελάντζελο. Χρησιμοποιεί μυστικό συστατικό. Τι είναι η τρούφα της φεγγαροσκιάς? Μια σούπερ σπάνια τρούφα που φυτρώνει μόνο όταν ο Δίας μπαίνει μπροστά στη σελήνη. Θα μπορούσαμε να πάρουμε λίγη. Ακολούθησε τις σκέψεις μου, φίλε. Λατρεμένη μου ρόλη αυτή. Η πιο Έκανες τότε στην Amphab, γενικότερα έκανες και άλλες σειρές, το Harvey Beaks που είπες. Harvey Beaks, ναι, το Bunch and το Terrace. Το Cat Scratch. Το Cat Scratch ήταν η περίοδος που το Nickelodeon είχε κάποιες σειρές με μια πολύ καλώς εννοούμενη καφρίλα. Δηλαδή, εμένα η καφρίλα στη σωστή δόση μου αρέσει πάρα πολύ. Ήταν σειρές με πολύ προχωρημένο χιούμορ. Γινότανε μαύρο πολλές φορές, δεν ήταν ένα κλασικό χιούμορ παιδική σειράς που όλα λίγο τα έχουμε λιάνει, ίσως ήταν και για μεγαλύτερα παιδιά. Ναι. Απόλαυσα αυτούς τους ρόλους πάρα πολύ. Τότε έπαιρνα πολλοί ρόλους είτε του πολύ αφελή, είτε του πολύ γκαφατζή, είτε όλα μαζί. Είχα περάσει πάρα πολύ καλή, αγαπημένη μου ρόλη. Δεν ξέρω αν έχω ευκολία σε αυτό. Εγώ νιώθω ότι έχω έτσι μια έφεση. Όχι ότι δεν θέλουν δουλειά, μια χαρά δουλειά θέλουν και αυτοί οι ρόλοι. Αλλά λάτρεψα εκείνη την περίοδο. Πάω να πάρω λίγο χυμό. Οι ωραίοι τύποι έχουν ουλές και χυμό. Wow, τι ήταν αυτό? Σταμάτα να περπατάς παράξενα, δεν μπορώ να σε χτυπήσω. Εντάξει, έγινε. Αλλά ξέρεις κάτι, καλύτερα να πάω να βάλω το κράνος μου. Και έχεις κάνει στις αρχές σου κιόλας σχετικά και πιο μετά. Μπήκες και σε βασικούς ρόλους σε ταινίες, σε κινηματογραφικές ταινίες. Κάποιες ήταν κινηματογραφικές, βασικά νομίζω όλες. Έκανες τον Turbo, έκανες με τον Φώτη τον Πετρίδη τη Ζαμπίζια, που έκανες τον Easy. Ναι, Easy με λένε, αυτός είχε μια φωνή λίγο μάγκα. Easy με λένε και οι εχθροί μου κλαίνε. Ήταν πολλά κιλά μάγκας αυτός. Και με τη Μαρία τη Ζερβού που έκανε στο Λούκα. Το Λούκα χρόνια μετά. Που είπαμε, ναι. Να πεις λίγο πώς είναι, ας πούμε, η όλη διαδικασία στην κινηματογραφική ταινία, στις εγγραφές, σε σχέση με μια σειρά, ας πούμε, που όλα είναι λίγο πιο στο κόκκινο, πιο πολύ στο γρήγορο κτλ. Όταν άρχισα να κάνω ταινίες πριν πολλά χρόνια, στις ταινίες δίναμε πιο πολύ χρόνο. Η παραγωγή, η εδώ παραγωγή, τα στούντιο, αλλά και η έξω, δίνανε περισσότερο χρόνο. Επομένως, βλέπαμε την ατάκα όσες φορές χρειαζόταν, οπότε γινόταν μια πρόβα. Είχαμε χρόνο να το δοκιμάσουμε και έτσι, να το δοκιμάσουμε και αλλιώς. Ο σκηνοθέτης είχε χρόνο να σε καθοδηγήσει, να σε πάει εκεί που νόμιζε ή και κάπου που δεν νόμιζε και τον πήγες εσύ. Οπότε ήταν λίγο πιο χαλαρή συνθήκη από πλευράς χρόνου. Δεν ήταν χαλαρή από πλευράς δυσκολίας. Οι ταινίες συνήθως, όχι πάντα, είναι πιο δύσκολες. Είχαμε μία άνεση χρόνου να πειραματιστούμε, να πούμε το μακρύ και το κοντό μας και μέσα από αυτό βγαίνουν συνήθως ωραία πραγματάκια ενδιαφέροντα. Να μην πάμε πάντα στην πεπατημένη, να δοκιμάσουμε και κάτι λίγο πιο extreme. Μπορεί να μην σου κάτσει το extreme και να πας στην πεπατημένη πάλι. Έχεις το χρόνο. Προσέχεις πιο πολύ το lip sync, να είναι η ατάκα στο στόμα πολύ καρφωμένη, δηλαδή αν η φράση τελειώνει με ένα «ο», πολύ έτσι στρογγυλό η φράση σου να τελειώνει σε «ο». Στις σειρές πάντα δεν έχουμε το χρόνο να το κάνουμε αυτό. Μακάρι να κάναμε τις σειρές όπως κάναμε και τις ταινίες. Βέβαια, λίγο σε μια μικρή παρένθεση,
Όταν ήρθε το Netflix μετά το Disney Plus και λίγο οι σειρές ανέβηκαν επίπεδο, τις δουλεύουμε αρκετές από αυτές σαν ταινία. Προσέχουμε τα ότα, άμα στο lip sync προσέχουμε τις... Έχουμε χρόνο να προσέξουμε τα πάντα, την πλοκή, τη γλώσσα, τα πάντα. Και αυτό είναι ωραία συνθήκη. Να έχουμε χρόνο, να δίνουμε το καλύτερο. Άκου, Σινιόρ Βέσπα, Σινιόρ Βέσπα! Αστείος φαίνεται! Είμαι ο Έρκολε Βισκόντι, 5 φορές νικητής του Πόρτο Ρόσο Cup. Το Πόρτο Ρόσο τι? Το Πόρτο Ρόσο Cup. Per 1000 σαρδίνε. Πώς λες να πλήρωσα την όμορφη Βέσπα? Επίσης, από πολύ γνωστός ρόλος από ταινία Pixar, έκανε στη σειρά από τον Παππούλες ΑΕ τον Μάικ Βαζόφσκι. Τον Μάικ Βαζόφσκι, και αυτό ήθελα πολύ να το πάρω. Είχα περάσει δοκιμαστικό, να ξέρει ο κόσμος, σε κάποια δοκιμαστικά. Κάνουμε ένα δοκιμαστικό και επειδή είτε νομίζουμε ότι μας πάει, είτε μας αρέσει ο χαρακτήρας, για χύψη λόγους ο καθένας, λες θέλω πάρα πολύ να το πάρω αυτό. Σε άλλες είσαι πιο ψύχρεμος. Μάικ Βαζόφσκι ήθελα να το πάρω. Τρελός, αυστηρός, ενίοτε ξινός, πανέξυπνος. Πολύ ωραίος χαρακτήρας. Είχε μια παράνοια. Η εκφράση του, η τονικότητά του ανεβοκατέβαινε, ήταν οριακά του γιατρού. Τον λάτρεψα. Κάτι κοινά βρήκα εγώ με αυτόν. Πολύ ωραία σειρά, πολύ ωραία εμπειρία. Χάρηκα που το πήρα. Πρέπει να κάνεις ένα διάλειμμα. Διάλειμμα, Σάλι. Εγώ προσωπικά τροφοδοτώ την Μπαμπουλόπολη. Κοίτα, πρώτη θέση, δεύτερη θέση, τέταρτη θέση. Αχ, αυτός ο Λαλάκης με το γυριστό παπηγιόν του. Θα δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίος, Λαλάκη. Λοιπόν, από γνωστά franchise επίσης να αναφέρουμε ότι έκανες στο Lion Guard τον Simba. Έκανα το Simba που είχε πια μεγαλώσει και επίσης πολύ όμορφη σειρά. Κάναμε όλοι πάρα πολλούς ρόλους. Γιατί είχε ο καθένας να κάνει από γύρω στα δεν ξέρω πόσα ζώα κάναμε ο καθένας. Ήταν μια καλή εξάσκηση ότι τι φωνές μπορώ να κάνω. Έτσι, μια επανάληψη. Σκάει κάποια στιγμή μια σειρά που σου υπενθυμίζει πόσες φωνές μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, πέρα από το Simba, έκανα μια πάρα πολύ συμπαθητική ζεύρα, η οποία για να μην θυμίζει κάποιον άλλο, θυμάμαι που την έκανα λίγο Άγγλο-Λόρδο και είχε την ατάκα πανικός τρέχουμε, πανικός τρέχουμε. Αυτό είχε μείνει λίγο σλόγγαν. Έχω φάει καζούρα δηλαδή για το πανικός τρέχουμε από τους φίλους μου και πάρα πολλά άλλα ζώα, κάτι κροκόδιλους. Έπρεπε να διαφοροποιήσουμε τις φωνές μας, ακόμα και αν δεν μοιάζαμε με την ξένη φωνή, για να μην θυμίζει ο κροκόδιλος το Simba. Ναι. Γιατί ήταν και πολύ βασικός ο ρόλος κιόλας. Ναι. Όμορφη σειρά, πολύ ωραία ανάμνηση και εκεί. Είναι μεγάλη τιμή να επιλεγείς ως η επόμενη φύλακας της γνώσης του βασιλείου. Όμως, ως βασιλική Ματζούση είσαι πάντα ευπρόσδεκτη στον ψιλοβράχο. Ναι, είναι χαρά μου που σε γνωρίζω, Μακίνη. Επίσης έχεις κάνει στο Ninjago τον Lloyd, που ήταν επίσης δημοφιλής σειρά. Ήταν πολύ δημοφιλής. Παλιά δεν ήμουν πολύ έτσι φαν των Lego. Και εγώ δεν είμαι καθόλου. Παρ' όλα αυτά σκάει το Ninjago. Είχε μια σκοτεινιά. Πάλι οριακά ήταν μια ενήλικη πλοκή λίγο. Είχε μια σκοτεινιά, είχε. Και το χιούμορ του ήταν. Το χιούμορ έτσι λίγο σκοτεινό, μια ραδιουργία έτσι, από πλευράς πλοκής. Δηλαδή, εμένα από παιδάκι μου αρέσαν οι σειρές που ήταν λίγο πιο σκοτεινές. Και ίσως να ήταν και λίγο και για μεγαλύτερα παιδιά. Ήθελα τη ραδιουργία, ήθελα την περιπέτεια, δεν ήθελα έτσι λίγο τα σονσόν. Αλλιώς είναι και βαρετό. Ναι, είχα μια μαυρίλα μάλλον κι εγώ και ήθελα να τα βλέπω αυτά. Και πολύ ωραία μουσική το Ninjago. Ο Lloyd πολύ θαραλέος, είχε και αυτό στη σκοτεινιά του. Πολύ θαραλέος, πολύ τσαμπουκάς, με την καλή έννοια. Πολύ καλό και αυτό. Πολύ ωραίες αναμνήσεις τελικά. Δεν με νοιάζει τι έκανες ή τι έχεις γίνει. Εγώ πιστεύω πως δεν είσαι εσύ. Μπορείς να αλλάξεις. Νεανικές ανοησίες. Λοιπόν, έχεις κάνει επίσης και τον Daffy Duck στο Bugs Bunny Builders. Αυτό είναι σχετικά πάλι Ginny στο τιμόνι. Πάλι πέρασα δοκιμαστικό, γιατί είχε γίνει ένα δοκιμαστικό που ήρθαν τιμή σε ένεκεν όλες οι παλιές φωνές για να δουν ποιοι το έχουν ακόμα και ποιοι θέλουν. Και ήρθαμε και κάποιοι καινούργοι. Πήρα το ρόλο του Daffy Duck, τον ερωτεύτηκα. Ο Daffy Duck είναι μεγάλο πανηγύρι, μεγάλο νούμερο. Θεωρεί ότι ξέρει τα πάντα, δεν ξέρει τίποτα. Έχει μια σιγουριά μου ότι ναι, μπορώ να κάνω τα πάντα και θα τα κάνω όλα λαμπόγελο βέβαια στο τέλος. Και έχει αυτό το χιού. Ναι. Μόλις άκουσα το χιού, είδα και λίγο χαρακτήρας ότι είναι εντάξει για το ψυχιατρίο. Είπα το θέλω. Πάλι ένα δοκιμαστικό που είπα θέλω να συνομωτήσει το σύμπαν τώρα, αν γίνεται, να πάρω το ρόλο. Και τον πήρα. Πέρασα τέλεια. Βοηθάει που δίνει τον παλμό και η Ginny. Άλλο ύφος σκηνοθεσίας της Ginny από τους κυνηγούς τρόλ. Ναι. Εδώ παίξαμε σε λίγο άλλες συνθήκες τρέλας και είναι από τους ρόλους που λες ναι, πήρα το δοκιμαστικό, πήρα το ρόλο και νικήκαμε. Ναι, είναι πάρα πολύ γνωστός τώρα. Ναι. Αλλά δεν ήξερα ότι είχαν κάνει και όλοι οι παλιοί ξανά. Ήτανε μικροί εκεί οι χαρακτήρες, δεν θυμάμαι.
Πιο μικροί ή ενήλικες είναι ο Bugs και αυτοί? Είμαστε πιο πιτσιρικαρία, δεν είμαστε μωράκια, είμαστε λίγο πιο πιτσιρικαρία. Είμαστε εφηβάκια πάνω στην τρέλα τους. Και θέλω, δεν ξέρω, μακάρι να φέρει και άλλα επεισόδια, να συνεχίσει. Δεν μου έφτασε. Δεν μου έφτασε καθόλου. Ναι, αλλά άμα το έχεις κρατήσει, μπορεί να έρθει κάτι άλλο σε Λούνεϊ πάλι και να κάνεις τον Ντάφι. Θέλω να το πάρω πάρα πολύ που θα έλεγε και ο Ντάφι. Πόρκι, Τουίτι, παραβγαίνουμε. Ντάφι, δεν είναι αγώνας. Πρώτος γύρος, δεύτερος γύρος. Ντάφι, μην ξεχνάς τα σχέδια. Πρέπει να αφήσεις το τυρί για να τελειώσει η πίτσα. Ξεχάστηκα. Έχεις κάνει επίσης Cuphead που είπαμε και πριν, το οποίο ήταν μια έτσι ψιλοκαμενιά, είχε πολύ μεγάλη πέραση και είχε και ένα ρετρό στυλ. Είχε ένα ρετρό στοιχείο, έτσι μια βιντατζιά, δηλαδή στην αρχή το βλέπω, λέμε, τι είναι αυτό. Έβγαζε κάτι πολύ θετικό, λέμε, τι είναι αυτό. Ήρθε μια σειρά από το 70 να την κάνουμε όπως ήταν. Καμενιά, καφρίλα, ένα χιούμορ στα όρια πάλι του μαύρου. Τελικά αυτές οι σειρές μου αρέσουν πολύ, έτσι. Ναι. Να υπάρχει καφρίλα στα όρια του μαύρου, να κάνουμε ένα χιούμορ που μπορεί να μην αρέσει στο παιδάκι το 6χρονο και δεν υπάρχει και λόγος. Δεν ήταν και για παιδάκια τώρα πολύ αυτή η σειρά. Νομίζω όχι, αν τη δει εγώ θα την έβλεπα στα 6 μου. Δεν θα καταλάβαινες πράγματα, θεωρώ. Ναι, όχι, είναι αυτό. Όπως και σειρές που πεζόντουσαν όταν ήμασταν εμείς, εγώ ας πούμε, πιο μικρός. Τις οποίες τότε γελούσαμε απλώς επειδή γινόταν κάτι αστείο στη σκηνή. Δεν καταλαβαίναμε το χιούμορ, την ατάκα. Και τώρα που μεγαλώνουμε και τις ξαναβλέπουμε, λέγαμε εμείς γιατί γελούσαμε με αυτά. Βέβαια, μπορεί να γελάγαμε και να λες, κοίτα, έβλεπα μπροστά. Σαν παιδάκι ήμουν πολύ μπροστά τελικά και γέλαγα με αυτά. Στην ABFAB το Cuphead, πολύ ωραία συνθήκη έτσι, στην παραγωγή, στη σκηνοθεσία, στη συνεργασία. Εντάξει, αυτή έρχεται μέσα το διάβολο. Ναι. Ο αδερφός μου ήταν ο πολύ δηλός. Εγώ ήμουν ότι πάμε, θα σμπροχτούμε και όπως πέσουμε, θα κάνουμε όλα μήλο. Με το διάλογο να μας κυνηγάει. Νταρκίλα, καφρίλα. Γούσταρα απίστευτα. Νταρκίλα, καφρίλα τελικά. Αρχίζω να καταλαβαίνω ποιες σειρές μου αρέσουν. Έτσι. Ο διάβολος! Cuphead, φοράς το pullover, το ξέχασες? Σωστά. Ναι, σχετικά με αυτό, μήπως να μην χάνουμε άλλο χρόνο και να το βγάλεις? Με τίποτα. Αν το βγάλεις, θα σου δώσω $10. Φίλε, $10! Όχι, Cuphead. Επίσης έχεις κάνει για Disney Channel, ήταν αυτά, Disney XD νομίζω. Κάνε και Disney τέτοια, XD. που έκανε στο Μάιλο Μέρφυ. Και έκανε στον Μάιλο. Σχετικά πρώτες μου δουλειές, που πάλι μια σειρά, και αυτή είχε την καφρίλα της, ήμουνα γκαντέμις. Ήμουνα ο νόμος του Μέρφυ που λέμε, ήμουνα ένα παιδί που έσαιρνα την γκαντεμιά. Τόσο χαριτωμένα, δηλαδή πέρναγα από κάπου και έπεφτε το κτίριο. Η Μαριλίζη Ριτσάρντι στην πρώτη σεζόν, τη Λέα Μαχοσοκρεβάικα στη δεύτερη σεζόν. Πολύ ωραίο χιούμορ. Ήταν και για παιδάκια, είχε ρεθίσματα το παιδάκι και προσλαμβάνουσες, αλλά και για μεγάλους σίγουρα. Μ' άρεσε που έκανα τον γκαντέμι. Καλά. Αυτό είναι παράξενο. Ναι, αυτό μάλιστα. Και μετά σε πιο ενήλικα που έχουν αρχίσει σχετικά πρόσφατα να γίνονται στην Ελλάδα, άνιμε, έχεις κάνει από το αρκετά, βασικά πάρα πολύ γνωστό franchise, το Demon Slayer, έχεις κάνει τον Tanjiro Kamado, τον πρωταγωνιστή, και έχεις κάνει και μια συμμετοχή στο Attack on Titan. Ναι, πρόσφατα πολύ. Πρόσφατα, που βγήκε τώρα. Για πες λίγο την εμπειρία σου από το ενήλικο, ιαπωνικό και όλα στα αυτιά σου. Δεν είχα πολλές προσλαμβάνωσες, ούτε ως παιδάκι, ούτε ως μεγάλος από την Ιαπωνία και τις παραγωγές εκεί. Δηλαδή μου ήταν λίγο ξένο. Μπήκα πολύ μέσα, μ' άρεσε. Είναι σειρές που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον, έχουν τρελό κοινό παγκόσμια, πολύ αιματοβαμμένες. Αυτό λίγο πολλές φορές με ζορίζει, δηλαδή να πέφτει κάτω ο εχθρός και να του πατάς το κεφάλι και να γίνεται να βγαίνουν έξω τα μυαλά, ξέρω εγώ. Άγριο, είχε τη σκοτεινιά του που ενώ έτσι λίγο με κράτα γιατί θα γίνει εδώ, δηλαδή έπαιζα και κοίταζα ταυτόχρονα. Κάποιες φορές έλεγα κάπου όπα, αλλά θα ξανά έκανα. Θέλω έτσι λίγο να μπω από την πλευρά του επαγγελματία, δεν ξέρω από του θεατή. Θα δοκιμάσω και από του θεατή ενδεχομένως. Έχω δει κάποια πράγματα. Από την πλευρά του επαγγελματία έχει ένα ενδιαφέρον. Έχει μια δυσκολία παραπάνω. Έχει μια δυσκολία, είναι λίγο μια άλλη φιλοσοφία. Που θα τονίσεις και όλα τι θα κάνεις στο Ιαπωνικό. Που θα τονίσεις, ακούμε μια γλώσσα παντελώς άγνωστη. Λίγο τονίζεις τα τυφλάκια με το ένστικτο. Από σημείο και μετά αρχίζεις πολύ με το ένστικτο σε πάει που θα τονίσεις. Πολύ ιδιαίτερο. Ένας άλλος πλανήτης που μπήκα, θέλω να παραμείνω. Με ενοχλεί πολύ η βία. Δεν ξέρω, μεγαλώνοντας παθαίνω κάτι με τη βία. Δεν μπορώ να βλέπω βία ούτε στα χολιγουντιανά. Κάπου είμαι, τόση βία έξω, θα τη βλέπω κιόλας. Αλλά ναι,
Θα το ξανά κάνα. Πολύ ευχαριστώς. Ελπίζω να συνεχίσει να γίνουν και οι επόμενες σεζόν τώρα. Θα ήθελα. Πρίγκιπα Δράκουλα. Τώρα που πήρα το Πρίγκιπα Δράκουλα, το Demon Slayer. Το Demon Slayer που πήρα τους που γνωριστήκαμε με τον Tanjiro και τα βρήκαμε, θα ήθελα. Το σώμα των κυνηγών δαιμόνων πολεμά δαίμονες στο σκοτάδι της νύχτας, όπου έχετε το πλεονέκτημα! Καλά άκουσες! Για Thundercats είπαμε, θες να πεις κάτι παραπάνω πάνω σε αυτό? Θέλω να πω ότι ήταν η πρώτη μου δουλειά, οπότε έχει μια βαρύνουσα σημασία. Από εκεί ξεκίνησαν όλα. Πολύ πρώτη μου δουλειά που δεν ξέρω, δεν θα ήμουν τόσο καλός, δεν ξέρω, δεν θα ήμουν τόσο καλός, αλλά ήταν στην πρώτη δουλειά νομίζω κανείς δεν είναι καλός, ούτε στη δεύτερη και στην τρίτη δουλειά είσαι τόσο καλός, αλλά το βλέπω από παιδάκι, οπότε είχε ένα άλλο βάρος, λίγο στο θυμικό μου έτσι χτύπησε κάποια πράγματα. Okay. Θα το ξανά κάνω, θέλω να έρθει Thundercats, αν έρθει δηλαδή είμαι μέσα. Μακάρι να έρθει. Καλύτερα ένας βασιλικός θάνατος παρά η ζωή ενός λακέ. Τι είπες, γάτε? Είπα! Καλύτερα ένας βασιλικός θάνατος παρά η ζωή ενός λακέ. Οφείλω να σου το αναγνωρίσω. Χτυπάς πιο δυνατά από τη μαϊμού. Λοιπόν, πριν περάσω στα live action και στη σκηνοθεσία, ναι. Θες να πεις και για το Δράκο, Τζίνι Δράκος? Ναι, γιατί στο είχα αναφέρει ότι ήταν μια ταινία που από όσο ξέρω έγινε στην ABFAB, θα έβγαινε στον κινηματογράφο, έμαθα πρόσφατα, και λόγω COVID βγήκε στο Netflix, δηλαδή το είδαμε στο Netflix. Δεν έγινε τόσο γνωστή αυτή η ταινία, αλλά ίσως πέρασε λίγο παρατήρητη. Πολύ ωραίο σενάριο, πολύ ωραία ιστορία, έτσι με ωραία διδαγματάκια μέσα. Θα συζητήσουμε ίσως και μετά για τα διδάγματα που ενδεχομένως να έχουν οι παιδικές εφηβικές ταινίες. Πολύ ωραία ταινία, Χρήστος Θάνος σκηνοθεσία. Είχα χαρεί πολύ σε αυτή την ταινία, ήμουνα χρόνια στο χώρο. Όταν την είδα κάποια στιγμή στο Netflix, ήταν από τις σειρές που είπα: Πω, εδώ μου άρεσα. Χωρίς κάτω κείμενο και 3 τελίτσες. Δηλαδή λέω: εδώ μου άρεσα. Το είχα πει και στο Χρήστο Θάνο. Λέω: Θάνο, Χριστό. Εδώ μου άρεσα. Μου λέει: ναι. Ήταν πολύ ωραία ταινία τελικά. Ήταν ωραία ταινία. Μας παραδέχομαι. Τι έκανες, γιατί ξέρω κουνφού? Ευχήθηκες να ήξερες πάλι και σε έκανα άσο του κουνφού. Δεν ευχήθηκα. Είναι άδικο. Είπες να ξέρα. Για μια ευχή της στιγμής έγινα ξαφνικά κουνφού. Λοιπόν, πάμε σε live action, σε κάποιες live action δουλειές που έχει συμμετάσχει. Ναι. Κάποια ήταν εφηβικά, κάποια ήταν ενήλικα. Να πούμε για αρχή μια αναφορά στο One Piece, που είναι πάρα πολύ γνωστό franchise anime, ναι. και έγινε και live action. Πρόσφατα και αυτό στην ABFAB. Ναι, μια σειρά που κουβαλάει μεγάλο βάρος, με τεράστια φήμη, οπότε είχαμε ένα βάρος παραπάνω, ήταν brand name. Παίζεις λίγο διαφορετικά έως πολύ στα live action, είναι άλλη εκφορά σου, δηλαδή ρυθμίζεται όλο το οικοσύστημα μέσα στο στούντιο, σε μια άλλη εκφορά λόγου, σε μια άλλη συνθήκη, παίζουμε πια λίγο πιο εσωτερικά και πιο ανθρώπινα, γιατί έτσι πρέπει να παίξεις. Στο καρτούν επιτρέπονται τα πάντα, μπορεί να το τραβήξει τα άκρα μερικές φορές. Ναι. Στα live action λίγο μια άλλη συνθήκη, πιο ανθρώπινη, πιο καθημερινή, πιο άμεση, πιο πιστική. Και το One Piece ήταν ένα από αυτά, το ευχαριστήθηκα, ωραίος ρόλος, ανακαλύπτεις πραγματάκια, όταν διαφοροποιεί το ρόλος πάρα πολύ, ανακαλύπτεις πράγματα και για σένα λες, ενδεχομένως μπορώ να κάνω και κάτι τέτοιο, ναι. Και μπορεί να είμαι και λιγότερο ή περισσότερο καλός. Καλοδεχούμενες αυτές οι σειρές. Όταν τα πούμε ξανά, θα μου το επιστρέψεις. Αρκεί όμως να γίνεις μεγάλος πειρατής. Αυτή είναι η συμφωνία μας. Να είσαι καλός, Λούφι. Και άλλες σειρές πέρα από το One Piece, εφηβικές που κάναμε τότε ήταν στο Disney XD, στο Disney Channel, δεν ξέρω πού προβάλλονταν. Αρκετές με την Άννα, με τη Σοφία την Τζάκα. Πιο εφηβικές, εκεί σήκωνε λίγο τρέλα. Έπρεπε να παίξει πολύ άμεσα και πιστικά. Σήκωνε την τρέλα. Με τη Σοφία είχες κάνει και το ισπανόφωνο, το 11, το 11. Το Once 11, 11, ναι, δεν ξέρω πώς το λέγαμε. Μια σαπουνόπερα εφηβική με μια ακαδημία ποδοσφαίρου. Αργεντινή, δεν θυμάμαι που ήτανε. Ένα ισπανόφωνο. Κάναμε πολλούς ρόλους εκεί. Ήταν live action, ήταν απαιτητικό. Αλλάζει και το στόμα. Στα live action μιλάνε. Είναι άνθρωποι. Έχεις να κάνεις με ανθρώπους, με στόματα τελείως ανθρώπινα, με παύσεις διαφορετικές. Εκεί περάσαμε λοκ με τη Σοφία, νομίζω. Και όλοι μας. Ήταν δύσκολο. Κάποια στιγμή του πήραμε τον αέρα. Ωραίο αποτέλεσμα. Το καταευχαριστήθηκα. Και εκεί ανακάλυψα φωνές που μπορώ να κάνω και δεν τις ήξερα. Και με την Άννα έκανες πολλά. Και με την Άννα πολλά. Και ας πούμε, αφορμή τώρα, μου θύμισε την Άννα. Με ρώτησε για τους δασκάλους μου στο χώρο. Δάσκαλοι σου στο χώρο, νομίζω είναι όλοι οι σκηνοθέτες με τους οποίους συνεργάζεσαι. Με ποια έννοια?
Από όλους θα πάρεις κάτι. Είτε είσαι 1 μήνα στο χώρο, είτε είσαι 25 χρόνια στο χώρο, θα πάρεις. Έχουν διαφορετική προσέγγιση πολλές φορές οι σκηνοθέτες. Κάποιος μπορεί να είναι λίγο πιο αυστηρός, κάποιος να είναι λίγο πιο λακωνικός στις οδηγίες του, κάποιος να είναι πιο περιγραφικός ή κάποιος... Έχουν και μια οπτική για τη δουλειά τους, η οποία οπτική φαίνεται. Άλλον σε σκηνοθετεί ο Χ, άλλον σε σκηνοθετεί ο Ψ. Από όλους θα πάρεις. Κάθε σκηνοθέτη σου ανοίγει δρόμους. Μπορεί να μην ταιριάζει απόλυτα, με κάποιους να ταιριάζει έτσι και έτσι, με άλλους να ταιριάζει πολύ, με άλλους να ταιριάζει πάρα πολύ. Και εκεί είναι η ευλογία η μεγάλη. Παίρνεις από όλους. Θυμάμαι, ας πούμε, ο Φώτης είναι πολύ καλός δάσκαλος. Ήταν ο πρώτος που συνεργάστηκα. Το ανέφερα και πριν. Είναι πολύ καλός δάσκαλος. Και επειδή ήταν η πρώτη μου δουλειά τα Thundercats, πιστεύω θα ρίξε πάρα πολλά μπινελίκια από μέσα του, γιατί προφανώς δεν είχα την επίδοση στην πρώτη μου δουλειά που μπορεί να έχω τώρα. Δεν στραβομουτσόνιασε ποτέ, δεν έπιασε ποτέ δυσαρέσκεια από την πλευρά του. Έπιασα μια τρυφερότητα, λίγο στον μπαμπάς μου ο Φώτης. Όπως και ο Αργύρης. Ο Αργύρης είχε μια άλλη τρέλα. Εκεί παίζαμε λίγο σε. Ο Αργύρης και θεατράλε μερικές φορές μπορεί να γίνει. Μου είχε κάνει ένα κήρυγμα στην πρώτη-δεύτερη μας εγγραφή. Πώς μένει κάποιος στη δουλειά και πώς πρέπει να είναι ένας ηθοποιός. Και μου τα περιέγραφε έτσι πολύ γλαφυρά. Καθόλου επιθετικά, ήταν πολύ θεατράλε, έτσι και αυστηρός όμως. Γυρίζοντας σπίτι μου, έχασα τη στροφή στην Κηφισίας και αντί να πάω Φιλαδέλφια που έμενα τότε, συνέχισα για Καλιμάρμαρο. Από το. Όταν είσαι και νέος, σου λένε κάτι και μετά λες, μάλλον δεν του άρεσα, μάλλον δεν θα είμαι στο χώρο την άλλη μέρα. Μάλλον αυτό το κήρυγμα μου το έκανε για να μου πει ότι bye bye. Δεν ήταν bye bye. Κάναμε με τον Αργύρη το Τρίφουτό μετά, μια πολύ ωραία σειρά, παιδική. Μου έδωσε ένα ξωτικό, εξωστρεφέστατο, θεοπάλαβο. Με μυρίστηκε ότι είμαι και για τέτοιους ρόλους πολύ. Αναφέρω το Φώτη με τον Αργύρη γιατί ήταν η πρώτη, όπως και η Άννα. Μετά στο Σχέρα. Η Άννα δούλεψα πάρα πολύ στο Σχέρα. Στα πρώτα στάδια, ας πούμε, είχα πολύ δρόμο ακόμα να διανύσω. Και η Άννα έκανε υπομονή, ας πούμε. Ταιριάξαμε και πολύ με την Άννα, λίγο οι χημίες μας και μου έδωσε πολλές ευκαιρίες επίσης και η Άννα. Η Άννα έχει και ένα καλό, ότι είναι πολύ ανοιχτή στο να της προτείνεις και εσύ κάτι. Λες, βλέπεις κάτι και λες, ρε Ανά, να το κάνω και έτσι. Θα σε αφήσει. Θα σε αφήσει και μόνος σου να καταλάβεις αν αυτό τελικά πρέπει να το κάνεις και λίγο διαφορετικά ή όχι. Και βγαίνουν ωραία, σου δίνει πολύ χώρο η Άννα. Έχω να πω πολλά από όλους τους σκηνοθέτες. Μην αναφέρω ονόματα, ειδικά με αυτούς που ταιριάζω πάρα πολύ και φαίνεται στη μούρη μου, μπαίνω στην εγγραφή με ένα χαμόγελο έτσι. Νομίζω το ξέρουν. Ας μην πούμε ονόματα. Ξέρετε. Ξέρετε ποιους αγαπάω πολύ και ξέρετε ποιους αγαπάω πάρα πολύ. Σκηνοθέτες εννοώ. Το ξέρω. Okay. Λοιπόν, και εκτός από εφηβικά, έχεις κάνει και ενήλικα live action. Λοιπόν, έχεις κάνει, ας πούμε, με τις αδελφές Κυριακίδη, την Ιδίλη και τον Νοσφαιράτου. Έχεις κάνει Fuller House που ήταν και sitcom ενήλικο με τη Τζάκα. Και μετά με τον Δημήτρη. Ναι. Και έχεις κάνει και Χάπ και Λέοναρντ με Παναηλίδου. Με τη Σοφία Παναηλίδου. Το Fuller House, ωραία κομμωδία αμερικάνικη, με ό,τι κουβαλάει μια Αμερικανιά. Το φέραμε στα ελληνικά πολύ ωραία. Και μπράβο μας και μπράβο και στη Σοφία. Πολύ ενδιαφέροντες ρόλοι. Και είχε και την πλάκα του αυτό. Είχε ωραίο χιούμορ παρόλο που ήταν Αμερικανή, αλλά νομίζω είχε και τα παλαμάκια τα κονσέρβα. Ναι, τα οποία εντάξει, ό,τι πιο ξενέρωτο. Ναι. Το Νοσφαιράτου με την Ιδίλη και την Εφέλη, πολύ καλές και στη συνεργασία. Την πονούσαν τη δουλειά και οι δυο τους. Χάπ και Λέοναρντ με τη Σοφία, νομίζω προηγήθηκε. Ήταν η πρώτη φορά που έκανα μια σειρά. Εμένα μου θύμιζε λίγο True Detective και αυτά που βλέπαμε έτσι τα αμερικάνικα και λέγαμε τι ώρα δεν μπορούσα να παίξω. Και σαν ηθοποιός σε τέτοιες σειρές. Δεν έχω μπορέσει ακόμα να παίξω σε τέτοιες σειρές ο ίδιος, αλλά έχω κάνει μεταγλώτηση. Και σκάει το Χάπελ και Λέοναρντ, μου λέει η Σοφία είναι μια διαφορετική συνθήκη. Άλλη μικροφωνική με την ψήρα, θα παίξουμε διαφορετικά, σε άλλες τονικότητες πιο φυσιολογικές. Στην αρχή ήταν λίγο σοκ, πολύ θετικό σοκ, αλλά λες αυτό είναι κάτι άλλο τώρα. Και δεν έμπαινα ποτέ στην ατάκα, όχι ποτέ. Αρκετές φορές δεν έμπαινα στην ατάκα γιατί χάζευα τη σειρά. Τη φωτογραφία, τα πλάνα, την εξέλιξη μου, έτσι μου λέγει η Σοφία Παναηλίδου μπες. Και λέω, έβλεπα το αυτό. Και δεν την έχω δει αυτή τη σειρά και θα ήθελα πάρα πολύ να δω τι κάναμε. Πώς βγήκε. Ναι. Εντάξει, θεωρώ ότι η Σοφία τα δούλευε πολύ καλά. Είμαι σίγουρος, αλλά πολύ θα ήθελα να το δω κάπου. Θα το δω, δεν ξέρω. Ναι. Αυτό. Βικ, αυτό είδα. Έλα, πες μου είδα μια γέφυρα, εντάξει. Είδα μια γέφυρα. Ήταν εκεί και σε είδα να μπαίνεις μέσα. Ωραία. Πήγα να σε ακολουθήσω και. Ίσως μόνο εγώ να μπορώ να τη διασχίσω. Έχεις κάνει επίσης από live action εφηβικά, λόγω του ότι είναι γνωστά franchise, ας τα αναφέρουμε. Ναι. Έχεις κάνει Γκορμίτη πρόσφατα με τον Παυλίδη. Έχω κάνει Γκορμίτη το κινούμενο σχέδιο
Τα γκορμίτι ήταν σε κινούμενα σχέδια, τα κάναμε. Αν έκανες και τα κινούμενα. Έχουν περάσει από διάφορα στούντιο τα γκορμίτι. Φυσικά έκανα τον πιο εξωστρεφή και τον πιο εξυπνάγια και τον πιο γκαφατζή, τον κόκκινο γκορμίτι. Και ξανά έπαιξες και στο live action. Ξανά έπαιξα και τώρα στο live, που έχει αλλάξει πάρα πολύ συνθήκη. Είναι κάτι άλλο στο live action, ουσιαστικά άλλους χαρακτήρες, καμία σχέση. Έχει κρατηθεί το όνομα, νομίζω. Ναι. Με τον Αργύρη σε μια άλλη πολύ συνθήκη. Ευχάριστη δουλειά. Και το σκετσο μ' άρεσε και το τώρα η σειρά. Το μισό που μας παίρνω όλους στο λαιμό μου. Ελπίζεις να πω ότι κάνεις λάθος? Γι' αυτό ακριβώς μιλάω, φίλε, εντάξει. Δεν έχω κανένα να μιλήσω. Δεν ξέρω τι κάνω και φοβάμαι. Όλη την ώρα. Είναι brand name τα γκορμίτι. Ναι, είναι. Όπως και τα Rangers είναι. Γι' αυτό και τραβάνε 30 χρόνια. Τα Rangers τα υπηρετούμε και αυτά με πολύ σεβασμό. Δεν ξέρω, δεν τα πολύ συμπαθώ. Δεν βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Ό,τι κρατάει πολύ, βγάζει και παιχνίδια. Συνεχίζει για πάρα πολλές σεζόν με διάφορες μορφές. Το σέβομαι. Έχουν βρει κάτι στο κοινό, έχουν τσιγκλίσει το κοινό και τους ακολουθεί το κοινό. Δεν τρελαίναμε πολύ, μου φαίνεται λίγο ψεύτικο. Δεν ξέρω. Είναι. Έχουμε κάνει πολύ καλύτερα πράγματα. Ξεκάθαρα είναι. Απλώς τραβάει χρόνια δηλαδή. Τραβάει χρόνια και μακάρι να συνεχίσει. No problem, είμαστε εδώ να κάνουμε Ranger. Μιλάμε για Kung Fugitive. Απίθανο πως καθαρίζει το μαφιόζο. Είπα όχι spoiler. Συγγνώμη. Καλά. Η μαμά μου είπε να αφήσω αυτό. Όπα. Θα ήθελες να γίνεται αυτό που γίνεται και στο εξωτερικό, να έχουμε μεταγλώτηση σε όλο το πρόγραμμα? Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που δεν έχουμε συνηθίσει τη μεταγλώτηση στα ενήλικα. Την έχουμε συνηθίσει μόνο στα παιδικά. Η μεταγλώτηση είναι πάρα πολύ παρεξηγημένη. Φταίνε λάθη του παρελθόντος, ενδεχομένως να φταίει η νοοτροπία μας, λίγο που μας αρέσει η Αμερικανιά. Φταίνε οι χειρισμοί παλιότερα που δεν βάλαν τη μεταγλώτηση, προσπαθήσανε. Δεν μπήκε λίγο έτσι στο κύτταρό μας η μεταγλώτηση. Θα έπρεπε να μεταγλωτίζονται, για να είμαι ρεαλιστής, αρχικά ίσως όχι όλα. Καλό θα ήταν να μεταγλωτίζονται όλα. Έχουμε ανθρώπους γύρω μας με προβλήματα όρασης, ανθρώπους μεγάλης ηλικίας, ξένους. Θα έπρεπε να υπάρχει πρόσβαση. Αυτά βέβαια λίγο ψηλά γράμματα για τα budget των καναλιών, των παραγωγών κτλ. Να τους μιλήσεις για προσβασιμότητα. Το έχω σκεφτεί πολλές φορές και λέω ότι και εγώ μπορεί να με ξένιζε να δω το Λεωνάρντο Ντικάπριο ή την Μέριλ Στριπ ή δεν ξέρω ποιον στα ελληνικά. Είναι κάτι που δεν το έχουμε συνηθίσει. Θα πω κάτι, μπορεί να μην τα ακούσει κανένας. Έτσι διπλωματικά και πονηρά θα μπορούσαμε να φέρουμε μεταγλώτηση στην Ελλάδα. Να μην αρχίσουμε τις χολιγουντιανές σειρές ή παραγωγές. Να τη φέρουμε με κάποιες σειρές πολύ αξιόλογες που υπάρχουν Γερμανία, Σουηδία, ποια γλώσσα, ίσως Ρωσία. Κάτι που να μην είναι γνωστό στα αυτιά του Έλληνα. Αυτό. Τα αγγλικά τα έχουμε συνηθίσει. Μας έχει φάει. Όχι, δεν είναι ξενομανία. Και εγώ έχω συνηθίσει να ακούω τα αγγλικά στις χολιγουντιανές ταινίες. Και τα ισπανικά μας αρέσουν και τα ιταλικά. Όχι τόσο πολύ. Αλλά. Πιο εύκολα θα το ακούσεις. Ναι. Γιατί δεν ξέρεις και τους ηθοποιούς. Υπάρχει σοβαρή πιθανότητα σε μια αμερικάνικη σειρά να τους ξέρεις. Να τους έχεις ξαναδεί κάπου και να μην θες να το ακούσεις. Δεν σημαίνει ότι πάντα παίζουν καλά. Καμία σχέση, καμία πρόθεση να υποβαθμίσω το Hollywood. Αλλά άλλες παραγωγές, πρόβες, άλλες συνθήκες. Είναι όλα πάρα πολύ καλά συνήθως στο Hollywood. Αλλά δεν είμαστε native speaker για να ακούμε το αγγλικό. Δεν είμαστε όλοι native speaker για να ακούμε το αγγλικό και να πούμε ότι έπαιξε καλά. Έχουν περάσει ερμηνείες σε αμερικάνικες αγγλικές παραγωγές που να μην ήταν και τόσο καλές. Να έχει όλο την εκφραστικότητα. Αλλά ο λόγος του να μην έπαιζε καλά. Σε ένα ελληνικό σύριαλ, αν κάποιος δεν παίξει τόσο καλά, θα το πιάσεις, είναι η γλώσσα σου. Θα πεις, εδώ ψεύτησε, εδώ δεν έπαιξε καλά, εδώ ήταν βαρύγδουπος, εδώ ήταν ψευτούρας. Στα αμερικάνικα δεν το καταλαβαίνουμε. Δηλαδή, να αγιοποιούμε το Hollywood τόσο όσο είναι πολύ ψηλά οι άνθρωποι, είναι αλλού οι άνθρωποι, δεν είναι όλα ιδανικά. Στη γλώσσα σου καταλαβαίνεις αν ο άλλος παίζει σίγουρα καλά και ψευτίζει ή όχι. Πιστεύω, μήπως θα μπορούσαμε να φέρουμε κάποιες σειρές. Ωραίες σειρές, σουηδικές, ουγγρικές, γερμανικές, ισπανικές, ρώσικες, που θα ξένιζε η γλώσσα να ακούμε γερμανικά. Αυτές θα μπορούσαν να μεταγλωτιστούν, αν δοθούν τα κεφάλαια, από τα κανάλια, από τις παραγωγές. Να έχουμε το χρόνο να δουλέψουμε το κείμενο, να είναι η ατάκα στο στόμα ακριβώς παρκαρισμένη για να είναι φυσική, να παίζουμε εμείς φυσικά, να έχουμε ωραίο κείμενο, να κουρδιστούμε στο φυσιολογικό, στο πολύ άμεσο και φυσικό παίξιμο και να έχουμε χρόνο να δουλέψουμε ηθοποιοί πολύ. Είμαι σίγουρος θα βγει καλό αποτέλεσμα. Αν μας δώσουν το χρόνο. Μπορεί να φέρουν μια γερμανική σειρά, να προβληθεί, δεν ξέρω, στο Μέγκα και η πρώτη αντίδραση του κόσμου να είναι τι θα ακούσαμε μεταγλωτισμένα. Η πρώτη σειρά μπορεί να πάει άκλαυτη. Κάποιος θα το δει, θα πάει από στόμα σε στόμα. Όπα, αυτή η σειρά
Κάτι λέει. Είναι καλή. Δεν είναι παλιά η μεταγλώτηση ή αλλαντάλλων. Και από στόμα σε στόμα πιστεύω κάπως έτσι θα το διεκδικήσουμε. Όχι μεταγλωτίζοντας απευθείας το True Detective ή το Lost, δεν ξέρω τώρα, μου έρχονται σειρές. Πιστεύω να το πάμε λίγο πιο γύρω και να το κυκλώσουμε. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι αυτά έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να έχουμε πιο πολλές πιθανότητες. Να φτουρίσουν. Δεν το έχουμε τη μεταγλώτηση. Θεωρούμε λίγο. Είναι η ψυχοκόρη, δηλαδή της υποκριτικής. Η κόρη είναι το θέατρο και μετά είναι η τηλεόραση. Το θέατρο είναι η κόρη, η καλή, η μορφωμένη. Η τηλεόραση είναι η όμορφη η κόρη. Η μεταγλώτηση είναι η ψυχοκόρη που πλένει τα πιάτα μέσα. Πολύ κακό. Πολύ κακώς ισχύει αυτό. Μπορούμε να το ανατρέψουμε. Γίνανε λάθη παλιά. Μπορεί να ανατραπεί. Πρέπει να δοθούν κεφάλαια. Ναι, σίγουρα. Και για την προσβασιμότητα και για να ακούμε τη γλώσσα μας πρέπει να δοθούν κεφάλαια. Δεν ξέρω αν θα δοθούν. Να μιλήσουμε με όρους πιάτσας. Μεταγλωτίστε μια γερμανική. Μεταγλωτίστε το Dark που είχε βγει, ας πούμε, στο Netflix. Ήταν γερμανικό. Μπορούσαμε να αρχίσουμε με ένα Dark. Μπορούμε. Ξεκάθαρα μπορούμε. Αφλογίσω τα γένια μας τώρα. Μπορούμε. Τελεία. Δώσε μας χρόνο, δώσε μας χρήμα. Δώσε μας έτσι εμπιστοσύνη και θα σου μεταγλωτίσουμε ό,τι θες. Ελπίζω κάποια στιγμή, δεν ξέρω, να αλλάξει αυτή η νοοτροπία. Δεν το βλέπω, να σου πω την αλήθεια τώρα, αλλά ελπίζω. Ναι, και όλα αυτά που είπα είναι, μπορεί και να μην γίνουν. Γιατί είπαμε, είναι το χρήμα, η νοοτροπία μας. Είναι σαν να πει στον Έλληνα, οδήγα όπως στην Αγγλία, αριστερά. Από τη μία στιγμή στην άλλη. Έχει μάθει τον υπότιτλο. Έχω λίγο πλατιάσει, αυτό λένε λίγο σοβαρό θέμα, γι' αυτό το. Έτσι, είπα ίσως περισσότερα από όσα χωράει ο χρόνος. Είχαμε κάνει στην ΑΠΦΑ μια ταινία, το Μην κοιτάτε ψηλά. Ναι, το Don't Look Up. Don't Look Up. Δεν θα σχολιάσω το αποτέλεσμα, θα σχολιάσω κάτι ότι την είδα, επειδή έπαιζα κι εγώ, λέω θα τη δω μεταγλωτισμένη. Τι παρατήρησα. Δεν σχολιάζω αν τα πήγαμε καλά ή όχι, ας το πει το κοινό. Δεν κουραζόμαστε με τον υπότιτλο. Παιδιά, sorry, εγώ κουράζομαι. Ξέρω αγγλικά, αλλά όχι ώστε να παρατηρήσω μια ταινία και να την καταλάβω στο απόλυτο. Θέλω να καταλαβαίνω τις ατάκες μιας ταινίας στο απόλυτο, όχι περίπου. Αναγκαστικά διαβάζω υπότιτλο. Δεν είναι πάντα καλή και υπότιτλοι. Αυτό το πράγμα, να διαβάσω υπότιτλο. Εγώ είμαι και σχολαστικός. Τι είπε, το πάω και πίσω καμιά φορά. Τι είπε, όχι, αυτή γιατί τα κάνω σοβαρή, κάτσα την ξανακούσω. Εν αρχή είναι ο λόγος, έτσι δεν το λένε. Δηλαδή, ο λόγος είναι το βασικό. Οι ατάκες, πριν φτάσουμε στην εικόνα, είναι αυτό που ακούμε. Τι λένε οι ηθοποιοί. Είμαι πολύ σχολαστικός με το λόγο. Θέλω στην ταινία να ακούω τι λέει, να καταλαβαίνω. Μετά θα κοιτάσω τις εκφράσεις. Να κοιτάει το μάτι τον υπότιτλο μετά την έκφραση. Πώς παίζει η Μελιστρή, πω τι έκανε εδώ, τι έκφραση πήρε, πω. Κοίτα τον υπότιτλο. Δεν ξέρεις τι να πρωτοκοιτάξει σε μια ταινία ξένη. Ναι. Όταν το είδα το Don't Look Up στα ελληνικά, ήταν πάρα πολύ ξεκούραστο. Επαναλαμβάνω, δεν σχολιάζω την ποιότητα. Είδα μια ταινία ξεκούραστα γιατί κοίταζα τη Μέριλ Στριπ και τον Ντικάπριο να δω τις εκφράσεις τους, χωρίς να έχω την έννοια να κοιτάξω τον υπότιτλο. Ναι. Θα είναι πολύ ξεκούραστη μια μεταγλώτηση. Αν γίνεται. Είναι πολύ ξεκούραστο. Δηλαδή, αυτό το τρελό, κοιτάζω την έκφραση, θέλω να κοιτάξω τη φωτογραφία, τις εκφράσεις τους. Να προλάβω να κοιτάξω και τον υπότιτλο. Είσαι πτώμα μετά από μια ταινία. Σίγουρα. Αυτό προσωπική. Εδώ Σκουφής Γιώργος είναι αυτό, το σχόλιο. Εγώ αυτό παθαίνω τουλάχιστον. Και τα τελευταία 2-3 χρόνια έχεις ξεκινήσει και σκηνοθεσία. Ναι. Για πες λίγο για αυτή την εμπειρία. Η Tanweer μου άνοιξε την πόρτα της σκηνοθεσίας. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχεις πάρα πολλές ευθύνες. Πρέπει, αν δεν μεταφράσεις εσύ ο ίδιος, πρέπει να κάνεις την προσαρμογή του κειμένου. Θα το πούμε και αργότερα, ίσως γιατί θέλει έτσι θέλει 2-3 σχόλια η προσαρμογή. Ας μπορώ να το πω και τώρα, κανένα πρόβλημα. Στην προσαρμογή οι σκηνοθέτες σκάβουμε. Καταρχάς δεν πληρώνεται το πόστο της προσαρμογής και είναι το βασικό. Πρέπει να πάρεις ένα κείμενο, αν δεν το έχεις μεταφράσει ο ίδιος, να πάρεις μια μετάφραση. Οι μεταφράσεις πολύ συχνά έχουν προβλήματα. Άλλος κλάδος, δεν θα μπω εκεί, είναι κακοπληρωμένοι 1002 προβλήματα. Μας έρχονται μεταφράσεις που είναι πολύ κακές πολλές φορές. Άλλες μπορεί να είναι καλύτερες μεν, αλλά δεν γίνεται. Σου έρχεται μια μετάφραση από κάποιον που δεν είναι ηθοποιός, στο 99% των περιπτώσεων. Άλλο να μεταφράσω ένα κείμενο και να είναι γραπτός λόγος, και άλλο να το μεταφράσω ώστε να μπορεί να μιληθεί και να παιχτεί. Είναι άλλη γλώσσα, άλλη εκφορά, άλλες εκφράσεις. Επομένως, πρέπει ο σκηνοθέτης να κάτσει. Εγώ, ειδικά που έχω και το κόλλημα, όπως είπα πριν, με το λόγο, θέλω όταν βλέπω μια ταινία ή μια σειρά να ακούω τα πάντα όσα λένε και να τα καταλαβαίνω και να είναι ωραία, γιατί αφορούν την πλοκή. Άρα πρέπει να δώσεις τη μετάφραση αυτό που λέει ο ξένος, όλα τα νοήματα μαζί, στο στόμα του ξένου μεταφραστής. Δεν θα στο προσαρμόσει στο στόμα. Προσάρμοσέ το στο στόμα, στα α και στα ου, στις διάρκειες, σωστά ελληνικά της πιάτσας, ενώ να μιλούνται, άμεσος λόγος. Στα ελληνικά σύριαλ πολλές φορές ακούμε ατάκες που λες δεν μιλάμε έτσι στην καθημερινότητα. Δεν ξυπνάμε το πρωί και εκεί που θα πλακωθούμε με τη γυναίκα μας, με την κουμπάρα μας, θα πούμε βαρύγδουπες εκφράσεις, εκτός αν υπάρχει λόγος να τις πούμε. Πολλά σύριαλ ελληνικά δεν έχουν άμεσο λόγο και είναι πολύ κακό. Στη μεταγλώτηση θέλουμε να έχουμε άμεσο λόγο. Αλλιώς το παιδάκι, ο ενήλικας, όποιος το βλέπει, άντε γεια, σε έχει χαιρετήσει. Επομένως, ο σκηνοθέτης
έχει να κάνει τους 12 άθλους του Ηρακλή. Και αφού το κάνει όλο αυτό, χωρίς να πληρώνεται την προσαρμογή, να πάει στο στούντιο, που εκεί πια τα έχει όλα έτοιμα, αν έχεις το κείμενο σου ωραίο, έχεις διαλέξει και τους ωραίους τους ηθοποιούς, θα κυλήσει νερό η ηχογράφηση στο στούντιο. Είναι η πιο ωραία στιγμή. Μέχρι να φτάσεις όμως στο στούντιο, είσαι καταπονημένος, δεν ξέρω. Θα έπρεπε το adaptation να πληρώνεται, να το σεβόμαστε πολύ. Είναι σε όλα τα στούντιο αυτό, δεν είναι το κάνει ένα στούντιο που δεν πληρώνει. Πρέπει λίγο την προσαρμογή να την ανεβάσουμε λίγο ψηλά. Οι περισσότεροι που σκηνοθετούν τραβάνε και αυτή κούπη στο σπίτι και φέρνουν ένα άψογο αποτέλεσμα. Μετρημένο, με ωραία ελληνικά. Αλλά έχει μια κούραση που θα μπορούσαμε να την πληρωνόμαστε και εν μέρει να την αποφύγουμε. Ένα κείμενο είναι εύκολο εντός εισαγωγικών να μεταφραστεί. Μετά είναι το δύσκολο. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα πολύ ωραίο βάσανο, αν υπήρχε έτσι μεγαλύτερο σεβασμό στο adaptation, αλλά πολύ δημιουργικό και φτάνεις μετά στο στούντιο να καθοδηγήσεις τους ηθοποιούς. Όπως και εμένα μου αρέσει να με καθοδηγούν, δεν έχω κανένα πρόβλημα σαν ηθοποιός να με καθοδηγήσει ο σκηνοθέτης, να με πάει σε μονοπάτια που αυτός νομίζει, να μαθητεύσω κανονικότατα, είμαι σπασικλάκι. Έτσι και εμένα μου αρέσει να μαθητεύω, οι έμπειροι ηθοποιοί, τίποτα, τους κουρδίζεις λίγο για να καταλάβουν ίσως έτσι την μπλοκή, το πάνε και μόνοι τους που λέει ο λόγος. Ένα καινούριο ηθοποιό, λιγότερο έμπειρο, μπορεί να είναι λίγο πιο κουραστικό, αλλά θα του δώσει το χρόνο να τον καθοδηγήσεις και αν έχει όρεξη να σε ακούσει, είναι πολύ ωραία διαδικασία. Μαθαίνεις πολλά σαν σκηνοθέτης. Αλλιώς είναι να είσαι μέσα, που έπαιζα τόσα χρόνια μέσα, αλλιώς είναι όλα να τα βλέπεις τώρα από τα decks του. Έχεις πολύ μεγαλύτερη ευθύνη. Πολύ μεγαλύτερη ευθύνη. Πολύ μεγαλύτερη ευθύνη. Πάλι οι σκηνοθέτες, γενικά οι μεταγλώτες δεν είναι καλοπληρωμένοι. Κάνουμε πολλές φορές, όχι πάντα, κάνουμε θαυματάκια και πολύ μεγάλα θαύματα μερικές φορές. Θα έπρεπε να πληρώνεται. Σεβασμό έχουμε στις περισσότερες των περιπτώσεων. Από όλα τα στούντιο, δηλαδή εισπράττει σεβασμό για τη δουλειά σου. Κάνουμε πολύ ωραία πραγματάκια. Πολύ ωραία διαδικασία. Το σοβάρεψα λίγο, το ξεσοβαρεύω. Λατρεύω τη σκηνοθεσία, θα τη συνεχίσω. Κάνω το kiff. Συγγνώμη, κοινό μου, αν πλάτιασα λίγο, αλλά έχουμε και τον ταλκά μας ο καθένας και θέλουμε ίσως να πούμε κάποια πράγματα για να τα μάθει έτσι και το ευρύ κοινό. Η πρώτη μεγάλη δουλειά που σκηνοθέτησα ήταν το KIF. Έκανα έτσι 2 ταινίες, έκανα το Γη Καλή Νεντ. Στο KIF πια μια σειρά άπειρα διδάγματα, άπειρα μηνύματα μέσα, κοινωνικά, δοσμένα πάρα πολύ ωραία και με την πλάκα τους και με τη σοβαρότητα. Καφρίλα φοβερή. Πάρα πολύ ωραία η ρόλη, ο ένας καλύτερος από τον άλλο. Όταν έχω τώρα Παναηλίδου, Τζίνι, έχω τον Παπαστάθη, έχω το Ρεπάνι, παπάδες στο KIF και με κάνει να φέρει πάρα πολύ σεζόν. Γεια σου, KIF. Βλέπω πως ξαναγύρισες. Λοιπόν, άργησες. Ο Μπάρι και εγώ γίναμε κολλητοί. Και έφτιαξα βραχιολάκι φιλίας για να το βλέπουν όλοι. Αυτές είναι χειροπέδες. Και έχεις κάνει και το τουρκικό animation, το Σακίρ. Το Σακίρ. Τουρκικό animation. Μιλάνε τουρκικά, ακούμε Haydi Haydi, κάτι τέτοια. Τα έχω συνηθίσει πια. Πολλές λέξεις κοινές. Η σειρά αυτή δεν σπάει και δεν μπαίνει και τον Guinness πρωτοτυπίας. Έχει πολύ καλές προθέσεις. Με ένα adaptation που λέμε για τα adaptation. Πιστεύω, πάρτε και μια δεύτερη γνώμη, μην ακούτε μόνο εμένα. Πιστεύω ότι έχω κάνει ένα adaptation, το φρόντισα για να της δώσω αέρα. Να της δώσω αέρα ελληνικό, να μιλάμε ωραία της πιάτσας. Δηλαδή να ακούει το παιδάκι να λέει ναι, αυτοί οι χαρακτήρες θα μπορούσε να είναι και στο σαλόνι δίπλα μου και να τους ακούω και να μιλάνε πολύ φυσιολογικά. Πιστεύω ότι το έχουμε εκτινάξει το Σακίρ. Ελλάς Τουρκία συμμαχία. Τι θα ξεχάσουμε, Ρεμζή? Ξέχασα να βγάλω τη γάτα από την πρίζα. Αυτό να εννοεί. Δηλαδή η γάτα σου λειτουργεί με ρεύμα? Μα καλά, πότε πήρες γάτα, Νετζατή? Μήπως δεν είναι δική μου? Τότε γιατί μένει σπίτι μου? Λοιπόν, πάμε λίγο να μου πεις τώρα ένα από τα πολλά που σίγουρα θα έχουν συμβεί. Ένα ευτράπελο που να σου έχει μείνει από στούντιο, από εγγραφή. Ευτράπελα. Καλά, άπειρα Σαρδάμ και εγώ και οι συνάδελφοι τους οποίους σκηνοθετώ, τα οποία εντάξει δεν έχει νόημα να τα πω, είναι εκείνη την ώρα που συνέβη το Σαρδάμ, λύνεσαι στο γέλιο, δεν πας συνέλθεις. Άπειρα Σαρδάμ. Έχω γράψει 2 φορές μόνο με παντελόνι γιατί είχα γίνει λούτσα πηγαίνοντας στο στούντιο. Τα λέμε λούτσα. Τα πέταξα όλα, φεύγανε νερά από πάνω μου και έχω γράψει μόνο με το παντελόνι μου. Είμαι υγιεινός, δεν είχα πάει στην παραλία. Τι άλλα ευτράπελα, έχει πέσει το ρεύμα και περιμέναμε. Ναι, κάποιος είχε πέσει το σχέρα, σε όλη τη γειτονιά το ρεύμα. Αυτά από ευτράπελα. Okay. Πάμε λίγο τώρα να μου πεις αν σε έχουν αναγνωρίσει έξω από τη φωνή σου. Με έχουν αναγνωρίσει μερικές φορές ενήλικες που βλέπαν ή το κυνηγή τρόλ ή τον πρίγκιπα Δράκο.
Και όταν δούλευα σε ένα escape room, γιατί δούλευα μια 5 ετία σε ένα escape room και είχα μια ομάδα παιδιών, ήταν μικρά, 10 χρονών, 12, πόσο ήτανε. Μίλαγα με την κανονική μου τη φωνή, ήμουν και κουρασμένος νομίζω, γιατί μεταγλώτηση και escape room μαζί ήμουν απτώμα, οπότε μίλαγα με κάτι, δεν ξέρω, μπορεί να είχα και κλειστή φωνή. Και εκεί που μίλαγα στα παιδάκια και κάτι τους έλεγα για το δωμάτιο, ήταν ένα παιδάκι το οποίο προφανώς είχε πάρα πολύ καλό αυτί. Και μου κάνει μικρό, 12 χρονών, μου λέει: «Ναι, σας πω, κύριε». Λέω: «Για πες μου, παιδί μου, εσάς τη φωνή σας κάπου την ξέρω». Και μου είπε το Harvey Bix που είχαμε κάνει τότε στην ωραία περίοδο, έτσι τότε με την ωραία σειρές του Nickelodeon στην Apfa. Ο οποίος Harvey Bix, αν θυμάμαι καλά, που ήταν ένα γλυκύτατο ψυχαναγκαστικό πουλάκι, κάπως έτσι μίλαγε, ήταν πολύ εύθραυστος. Εγώ μίλαγα έτσι, εξηγούσα το δωμάτιο στα παιδιά και μου λέει: «Είστε ο Harvey Bix». Και στο διάλογο, τι αυτή έχει αυτό το παιδί. Πολύ μουσικό. Είπα στον πατέρα του μετά να αξιοποιήσει τα αυτή του το παιδί. Να γίνει μουσικός, να γίνει δεν ξέρω, οριλά, δεν ξέρω κάτι να γίνει αυτό το παιδί. Okay. Λοιπόν, υπάρχει κάποιος ρόλος που θα ήθελες να κάνεις τη μεταγλώτηση και δεν έχεις κάνει, δεν σου έχει δοθεί ευκαιρία, ή κάποιο δοκιμαστικό που να έχεις χάσει που ήθελες πολύ να το κάνεις? Πολλά, μην τα θυμηθώ, γιατί συμβαίνει και στις καλύτερες οικογένειες. Ποιο ρόλο θα ήθελα πολύ να κάνω? Δεν είναι ακριβώς μεταγλώτηση, θα πάω σε ένα ετεροθαλή αδερφό της μεταγλώτησης. Θα ήθελα πάρα πολύ κολλασμένα να κάνω φρουτοπία. Η μικρότερη μπορεί να μην την ξέρετε. Παίζονταν στα 80's με μαριονέτες της οικογένειας Σοφιανού, στην οποία ανήκουν οι Δήλοι με την Νεφέλη. Κάτι λέγανε κιόλας τα τελευταία χρόνια μήπως επιστρέψει η φρουτοπία. Είμαι ικανός να βάλω μέσον στην κυβέρνηση, να εκβιάσω, να τους πω πάρτε με. Το βλέπω ως παιδάκι. Ανέφερα στα πολλά που έχω πει μέχρι στιγμής, ανέφερα ότι πάντα ως παιδάκι μου άρεσαν λίγο τα πιο dark παιδικά, που είχαν έτσι μια πλοκή, μια λίγο πιο μεγαλίστικη έτσι πλοκή. Η φρουτοπία, Τρεβιζάς τώρα, ένα αριστούργημα. Η οικογένεια Σοφιανού με το κουκλοθέατρο, εντάξει, ήταν μάστορες. Για τα δεδομένα της εποχής φτιάξανε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Δεν ξέρω σήμερα αν το δει ένα παιδάκι πώς θα του φαίνεται. Έβλεπα τη φρουτοπία φανατικά και επειδή κόπηκε, την έκοψε η ΕΡΤ στον 3ο κύκλο, έτρεχα να βρω τα κόμικ για να μάθω πώς τελείωσε. Θα ήθελα κολλασμένα να κάνω φρουτοπία σε οποιαδήποτε μορφή, με μαριονέτες, με σκίτσο, με δεν ξέρω. Θα ήθελα πολύ να κάνω το Μανώλη το Μανάβη, αλλά φωνητικά δεν. Αυτό θα τον έκανε ο Κοντογιαννίδης, δεν. Οπότε θέλω Εμίλιο το Μήλο. Τον έκανε ο Κατρανίδης τότε και είμαι πιο κοντά στις νότες. Το να κάνω τον Πρωθυπουργό ή το Σωτήρη το Καρπούζι που ήταν πανηλήθος και παμπώνηρος. Φρουτοπία. Και το Κολοκύθι. Το Κολοκυθάκι θα μου πήγαινε ο Θάνος που θέλει να δει ένα μανάβι. Φρουτοπία έχω πάρα πολύ. Το βάζω στην κατηγορία τώρα με τα παιδικά, αν ήταν μαριονέτες. Θέλω πολύ να είμαι στη φρουτοπία. Μπορώ να φτάσω στα άκρα για να μπω στη φρουτοπία. Ωραιότατα. Και για κλείσιμο να πούμε τι αγαπάς και τι θα άλλαζες στη μεταγλώτηση. Στη μεταγλώτηση αγαπάω την ίδια τη δουλειά. Όπως είπα πριν, η μεταγλώτηση με κράτησε στη δουλειά. Με κράτησε και δουλεύω από τότε ως ηθοποιός. Με κράτησε στη δουλειά. Της χρωστάω την επιβίωσή μου, την οικονομική και την ψυχολογική. Γιατί πριν πω στη μεταγλώτηση είχα φτάσει σε περίεργα. Δεν ήμουν πολύ καλά μέσα μου, μην πλατιάζω, δεν πήγαινε καλά το καράβι. Της χρωστάω την επιβίωσή μου, ψυχική και οικονομική. Της χρωστάω το ότι ξυπνάω, είμαι και λίγο ρομαντικός εγώ σε αυτά. Δηλαδή είμαι λίγο παιδάκι, πάω στη δουλειά με τέτοια χαρά. Παρόλο που και εμείς θα έχουμε τα προβλήματά μας και εμείς θα έχουμε λίγο τα ψου και κανένα κουτσομπολιό και κάμια μικροίντρικα, μικρά σε σχέση με αυτά που γίνονται σε θέατρα και τηλεόραση. Δεν βλέπω τίποτα. Είμαι ένα παιδάκι που νομίζω δεν με αγγίζει τίποτα και πάω και κάνω τη δουλειά μου τόσο χαρούμενα. Είναι αλλιώς η μέρα όταν έχει στούντιο. Τώρα που έχουν αυτή την περίοδο έχουν μειωθεί λίγο οι δουλειές. Μέρα που δεν έχω στούντιο, δεν ξέρω. Κάπως είναι, κάτι της λείπει. Χαίρομαι πάρα πολύ. Σαν Γιώργος, τώρα το λέω συμφεροντολογικά. Χαίρομαι πάρα πολύ ψυχολογικά πρώτα που πάω. Μιλάμε με συναδέλφους. Πάμε στη δουλειά. Ούτε να σκάψουμε, ούτε να κουβαλήσουμε τούβλα, ούτε να πουλήσουμε κάτι έτσι με κόπο. Πάμε και κάνουμε. Το Harvey Bix, κάνω τον κυνηγό. Πάω στη δουλειά και κυνηγάω τρόλ. Πάω στη δουλειά και κάνω τέρατα. Πάω στη δουλειά και είμαι ο Cuphead. Τι πιο ευχάριστο, είναι η καλύτερη δουλειά του κόσμου. Η μεταγλώτηση για μένα είναι κομμάτι της ζωής μου πια. Πολλές φορές όταν μιλάω για τα προσωπικά μου λέω και για τη μεταγλώτηση. Είμαστε λίγο ένα. Της χρωστάω πάρα πολλά. Μ' αρέσει, δηλαδή τη γουστάρω απίστευτα και μακάρι οι συνθήκες να το φέρουν και να συνεχίσει η μεταγλώτηση να υπάρχει, να έχουμε δουλειά και να δουλεύουμε και να πηγαίνω σαν το παιδάκι μέσα στον ενθουσιασμό, τραλαλό και να δουλεύω στη μεταγλώτηση και να γινόμαστε όλο και καλύτεροι. Δεν έχει ταβάνι αυτό. Εφόρος ζωής μπορεί να γίνεσαι καλύτερος. Τι θα άλλαζα? Θα άλλαζα τις αμοιβές,
προς τα πάνω φυσικά. Θα άλλαζα λίγο το πώς αντιμετωπίζεται η μεταγλώτηση στην Ελλάδα, όχι τόσο από τα στούντιο, γιατί τα στούντιο μας ζουν καθημερινά και ξέρουν πώς αντιμετωπίζεται η μεταγλώτηση γενικά, από τον κόσμο, από τους έξω. Δηλαδή είμαστε μια μικρή αγορά, ενδεχομένως να μην μας δίνουν και πολύ σημασία. Θα άλλαζα λίγο την όλη συνθήκη της δουλειάς μας. Πρέπει η δουλειά μας λίγο να πάρει τα πάνω της, να αποκτήσει λίγο την έγκλη που της αξίζει, όχι να αλλοιώσουμε σε κόσμο πολλές φορές. Με ρωτάνε τι δουλειά κάνεις, λέω είμαι ηθοποιός σε μια παρέα. Είμαι ηθοποιός. Πού παίζεις, κάνω μεταγλώτηση. Πολλές φορές είναι πού παίζεις, τους λες κάνω μεταγλώτηση. Ξέρω, δεν είναι κάτι για αυτούς η μεταγλώτηση. Ή δεν καταλαβαίνουν. Από ποιες γλώσσες έχουν καταλάβει μετάφραση αυτή. Ναι. Να αποκτήσουμε γενικά μία έγκλη. Πρέπει να το βοηθήσουμε κι εμείς, αλλά λίγο να το βοηθήσουν και οι απ' έξω. Να πάει το πράγμα παραπέρα. Όταν ήρθαν οι Troll Hunters, ας πούμε, λέμε: όπα, οι σειρές ανεβαίνουν level. Θα ξανανεύουν οι σειρές level. Καλά να είμαστε. Ελπίζω να ξανανεύουμε level. Να δοθούν κονδύλια, να δοθεί χρόνος, να πάμε παρακάτω. Να μπουν συνάδελφοι στο χώρο, είναι πολύ ευχάριστο που. Κάποια στιγμή ήμασταν ψάρακες. Μπήκαμε και στη σκηνοθεσία με τη βοήθεια των παλιών. Να μπει νέος κόσμος, να υπάρχει μια πολυφωνία, ένας πλουραλισμός και να αντιμετωπιστεί πια όχι ως ψυχοκόρη που λέγα πριν, να αντιμετωπιστεί ως η κανονική κόρη. Και εμείς είμαστε πολύ πρόθυμοι γι' αυτό. Τα στούντιο πιστεύω ότι είναι πρόθυμα. Θέλω να πιστεύω έχουμε καλά δείγματα από όλα τα στούντιο να το πάμε λίγο παρακάτω το θέμα. Ωραία. Νομίζω ότι καλύψαμε την όλη πορεία σου. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για αρχή που γράψαμε. Και απλά πιάσα σε μερικά είναι να πω στον κόσμο για να ξέρει ότι κάπου ήθελα, όπως και άλλοι συναδελφοί το κάναν, να καταγραφούν κάποια πράγματα, κάποιες απόψεις μας. Είναι μια ευκαιρία κάπου να καταγραφεί, να μην τα λέμε μόνο στις παρέες μας, να υπάρχουν κάπου σε ένα βιντεάκι του κάθε συνάδελφου στο YouTube. Θέματα της μεταγλώτησης, οι σκέψεις μας για το χώρο αυτό που οι περισσότεροι συνάδελφοι τον αγαπάμε. Σίγουρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Στο επανειδήν. Καλά να είμαστε να μεταγλωτίζουμε.